πιο αγαπημένη μου ανάμνηση είναι οι καθηγητές μου, οι συμμαθητές μου και η ομαδικότητα που είχαμε τότε όλοι μαζί. Αυτά τα αγνά χρόνια, τα ωραία πραγματικά χρόνια που έχουμε όλοι από το σχολείο, οι αναμνήσεις αυτές που έχουμε, καθώς και μπορώ να πω ότι με το που μπήκα από την πόρτα ένιωσα μια ανατριχύλα μετά από το 2005 μέχρι και σήμερα και γι' αυτό και καθόμουν και στην άκρη. Περίμενα. Λοιπόν, πολλές σίγουρα. Εντάξει, για μένα ήταν πάρα πολύ ευχάριστα χρόνια στο σχολείο, οπότε θα σου πω πιο πολύ με τη μουσική, το ότι έκανα κιθάρα και κάναμε έτσι και κάποιες συναυλίες, οπότε τις θυμάμαι με πολύ ωραίες αναμνήσεις. Η πιο αγαπημένη μου ανάμνηση είναι σίγουρα οι ολοήμερες εκδρομές που πραγματοποιήθηκαν. Τι άλλο, είναι δύσκολο, έχω πάρα πολύ ωραίες αναμνήσεις. Η πιο αγαπημένη ανάμνηση δεν είναι μία, είναι πολλές. Είναι η πρώτη μέρα στο σχολείο, κυρία Ευαγγελία τότε στην πρώτη δημοτικού. Όλες αυτές οι παραστάσεις που κάναμε, χριστουγεννιάτικες, τα χορευτικά, ακόμα και τα συνέδρια που πηγαίναμε για το MUN. Εντάξει, και νομίζω ότι είναι οι καταστάσεις που έχουμε ζήσει εδώ πέρα με τους καθηγητές που ήταν πάντα δίπλα μας, νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικές στιγμές. Η πιο ωραία ανάμνηση. Ίσως όλες τις στιγμές που έπαιζα μπάσκετ. Αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή, τις καλύτερες εμπειρίες μου στο μπάσκετ είναι στο σχολείο, σίγουρα, με διαφορά. Και είχαμε πολλές ωραίες στιγμές με τους καθηγητές μας μαζί, όλα τα παιδιά. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά μία που ήταν ο κολλητός μου ο Μίτσος που έκανε τους καθηγητές έναν, τους έκανε μίμηση. Κάποιο μάθημα είχαμε και ήταν μόνο μία καθηγήτρια, μετά ήρθαν όλοι οι καθηγητές και βλέπανε πόσο ο Μίτσος έκανε τον κάθε καθηγητή. Και για μένα ήταν η καλύτερη στιγμή που είχα στο σχολείο. Υπήρχε αυτή η άνεση μεταξύ μας, που για μένα εντάξει ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσα να βρω σε τέτοιο περιβάλλον. Ό,τι καλύτερο. Η πιο αγαπημένη μου ανάμνηση από τα χρόνια μου, στα εκπαιδευτήρια κατά, είναι όταν βγήκαμε πρώτοι στο διαγωνισμό του Ecomobility. Είναι η πιο ωραία ανάμνηση γιατί ξέρεις, το σχολείο συμμετείχε πάρα πολλά χρόνια στο διαγωνισμό και δεν είχαμε κερδίσει ποτέ, οπότε ούτε εμείς περιμένουμε ότι θα τον κερδίσουμε. Και λέει για τους δεύτερους και λέει είναι τα εκπαιδευτήρια, τα βγήκαμε ότι είμαστε δεύτεροι. Και λέει το άλλο σχολείο και εμείς καταλαβαίνουμε ότι έχουμε βγει πρώτοι και θυμάμαι νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που έκλαψα από τη χαρά μου. Δεν ξέρω γιατί. Προσωπικά θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Οι βάσεις που πήρα από το σχολείο, από το συγκεκριμένο σχολείο, μου φάνηκαν πολύ χρήσιμες στο μετά. Και αυτό γιατί ασχολήθηκαν και οι καθηγητές πάρα πολύ με όλα τα παιδιά, που και με την ανασχόληση μου με τα κοινά παρατηρώ ότι λίγο αυτό πάσχει. Στο συγκεκριμένο σχολείο οι καθηγητές μας ανεχόντουσαν πάρα πολύ, αλλά ασχοληθήκανε και πάρα πολύ, έτσι, γιατί όταν έχεις να κάνεις με έφηβους, είναι μια πολύ δύσκολη, σοβαρή δουλειά, είναι το μέλλον της χώρας σου. Νομίζω ότι περισσότερα είναι τα εφόδια που πήραμε για το πώς να διαμορφώσουμε την προσωπικότητά μας και τις αποφάσεις που θα πάρουμε μετά. Οπότε νομίζω ότι το σημαντικότερο ήταν τα εφόδια αυτά που πήραμε. Ναι, μάθαμε, διαβάσαμε, σπουδάσαμε, εκπληκτικό όλο αυτό, γιατί δεν το περιμένεις αν δεν το κάνεις. Αλλά νομίζω ότι μετά οι αποφάσεις που πήραμε τόσο στην προσωπική μας ζωή και στην επαγγελματική ζωή έχει παίξει ρόλο μεγάλο το σχολείο. Πρώτα απ' όλα θεωρώ ότι ήμουν σε ένα πολύ καλό και οικογενειακό περιβάλλον μέσα στο σχολείο. Ο χαρακτήρας ενός ανθρώπου γενικά δομείται μέσα από το σχολείο σε μεγάλο βαθμό εκτός από την οικογένεια. Οπότε, εμένα το σχολείο προσωπικά με βοήθησε σε πολύ μεγάλο βαθμό να είμαι ο χαρακτήρας και ο άνθρωπος ο οποίος είμαι σήμερα και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στον έξω κόσμο. Ανεξαρτήτως από τις γνώσεις που ενδεχομένως να έχω ή να μην έχω, και μου έχει ανοίξει πάρα πολλές πόρτες, περισσότερες από όσες περίμενα. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που το αναγνωρίζουν όντως και πολλές φορές δεν το καταλαβαίνεις κιόλας το πώς θα σου προσφέρει. Αυτό πιστεύω ότι είναι το κυριότερο που μου έδωσε στο σχολείο. Πάνω απ' όλα αυτό που είχαμε εδώ πέρα ήταν η ελευθερία. Μπορείς μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο να δράσεις όσο ο εαυτός σου. Και αυτό ήταν το βασικό για μένα. Και νομίζω ότι είναι και το βασικότερο για κάθε παιδί που μεγαλώνει και είναι σε αυτή την ηλικία, ας πούμε, από παιδί ως έφηβος, δηλαδή χρειάζεται να έχει μια ελευθερία μέσα σε όρια. Αυτό κυρίως.
Είναι να σέβομαι τον άλλον. Μου έμαθαν πάρα πολύ να σέβομαι το διπλανό μου. Να μην κοιτάω μόνο από το εξωτερικό κομμάτι κάποιον. Να βλέπω και το μέσα του άλλου ανθρώπου. Μου έμαθαν να σέβομαι τον διπλανό μου. Να τον ανέχομαι, να τον βοηθάω. Νομίζω ότι είναι πολλά πράγματα, δεν είναι μόνο ένα. Δηλαδή, πήραμε πράγματα από το σχολείο αυτό που για μένα δουλειά μας είναι να τα δώσουμε πίσω στην κοινωνία και νομίζω ότι σε ένα μεγάλο βαθμό το καταφέρνουμε και τα δίνουμε πίσω. Πολύ υπομονή και να έχουν πίστη στον εαυτό τους, κυρίως αυτό. Να έχουν πίστη και να πιστεύουν ότι θα τα καταφέρουν. Νομίζω να αφήνεις τους άλλους να σε βοηθάνε και να δένεσαι με τους άλλους. Αυτό. Να μην προσπαθείς μόνος σου. Γιατί είναι καλό, είναι ok να παίρνεις βοήθεια κάποιες φορές. Σίγουρα να κυνηγάνε τα όνειρά τους, 100%, δηλαδή να μην ακούνε κανέναν ο οποίος θα τους πει ότι δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ακούγεται πολύ κλισέ και ότι το λένε πολλοί ότι ξέρεις, ακολούθα τα όνειρά σου, κάνε ό,τι θέλεις εσύ, να προσπαθούν όσο μπορούν, ειδικά στις μέρες μας, που θεωρώ ότι συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, να μην παρασύρονται. Βλέπω πολύ συχνά πλέον στον τομέα της μουσικής, με τα πρότυπα που προβάλλονται πλέον, έχω δει πολύ νέο κόσμο, μικρότερες ηλικίες, έφηβους, ηλικίες 15 με 17 ετών, να επηρεάζονται πάρα πολύ και αρνητικά τις περισσότερες φορές, το οποίο έχει οδηγήσει και σε πολλή βία. Σε πολλά σκηνικά βίας τελευταία, από ό,τι έχω παρατηρήσει. Οπότε να κυνηγάνε σίγουρα τα όνειρά τους, να θέτουν ένα πλάνο, να έχουν στόχους και πρώτα απ' όλα να ξέρουν καλύτερα τον εαυτό τους πριν επηρεαστούν από κάποιον άλλον. Να μην αγχώνονται. Δεν έχει νόημα πραγματικά. Δηλαδή, έχεις όλη την υπόλοιπη ζωή σου να αγχωθείς, να ευχαριστηθείς τα παιδικά σου και τα εφηβικά σου χρόνια, να μην βιαστείς να μεγαλώσεις. Γιατί έχεις τόσα χρόνια μετά να είσαι ενήλικας, να τα βγάλεις πέρα, όλες οι ευθύνες πάνω σου. Άστες για λίγο, ρε παιδί μου, χαλάρωσε, ζήσεις σαν παιδί. Σίγουρα θα έλεγα να δείχνουν περισσότερη κατανόηση από όσοι με έδειχνα εγώ. Γιατί ζητούσα πάρα πολλά. Πολλές φορές κιόλας το νιώθουμε και λίγο περιοριστικό αυτό το να είσαι τόσες ώρες κάθε μέρα μέσα στο σχολείο. Αλλά νομίζω ότι σε πιο δύσκολη θέση είναι αυτοί οι άνθρωποι που προσπαθούν κάπως να μας κρατήσουν το ενδιαφέρον μας ζωντανό και να μην βαρεθούν τη ζωή μας και ταυτόχρονα κιόλας να μας βγάλουν και την ύλη. Δηλαδή, ή αντίστοιχα και οι διευθυντές να προσπαθήσουν κάπως να είναι καλοί μαζί μας, αλλά να μην είναι και τελείως χαλαροί. Δηλαδή, ήταν πράγματα που δεν αντιλαμβανόμουν όταν ήμουν μικρός. Και τώρα λέω, κοίτα να δεις τη δύσκολη δουλειά που είναι αυτό. Να σέβομαι, και όταν λέω να σέβομαι όχι μόνο τους καθηγητές μου, δηλαδή δεν το πάω με την ηλικία, να σέβομαι και τον συμμαθητή μου, και αυτόν που συμπαθώ και αυτόν που δεν συμπαθώ, και να προσπαθώ να συνεργάζομαι και να έχω ομαδικό πνεύμα. Γιατί παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και στο σχολείο και μεθαύριο στην επαγγελματική αποκατάσταση κάποιου ανθρώπου. Να το αγαπήσουν όπως το αγαπήσαμε εμείς. Εμείς νομίζω ότι βγήκαμε αυτά τα παιδιά που βγήκαμε, γιατί κρατάμε επαφές αυτά τα παιδιά που ήμασταν και τότε. Είναι γιατί αγαπήσαμε το σχολείο. Δηλαδή δεν ήταν το σχολείο για μας. Το σχολείο ήταν η οικογένειά μας. Οι καθηγητές ήταν η οικογένειά μας, η διοίκηση ήταν η οικογένειά μας. Με τα προβλήματα όπως έχουν όλες οι οικογένειες. Αλλά νομίζω ότι αν καταφέρουν να το αγαπήσουν και να νιώσουν όπως νιώθουμε εμείς φεύγοντας, δηλαδή ότι αφήνουμε κάτι πίσω μας, και όπως εγώ ένιωσα τώρα που μπήκα μετά από τόσα χρόνια μέσα, αν καταφέρουν να το νιώσουν και αυτοί, θα είναι μεγάλη επιτυχία. Αυτό να το αγαπήσουν νομίζω.